μαθητή το μαξί τι γλώσσα έχει. Αν, δώστε μου. Δώστε μου λικάκι. Foundation. Κάτσε, αυτά τα φιλαράκια είναι ξερά, δεν νομίζω να το φέρει. Κόψε από τη ρίζα, θα κάποιο μεγάλο να είναι, για να το περάσει από χαμηλά. Θέλω το καμία πάρδαλη. Να. Έλα, Τζόνι μου, πήγαινε εκεί κόψε. Καμία πάρδαλη. Εδώ. Τζόνι, Έλα, αγάπη μου, πήγαινε εκεί κόψε κανένα. Να, εκεί. Πού είναι το άλλο το παιδάκι εκεί. Και να σε τραβήξει το βίντεο και να προχωρήσουμε. Εδώ Μάξι με κόβει Ορφέας φαγητό. Ορφέα μην κόβεις πάρα πολλά ρε. Γιατί θα φύγει, θα παρθεί και θα φύγει. Φτάνουν αυτά Ορφεάκο. Έλα. Εντάξει. Μάξι με πρόσεχε, πρόσεχε Μάξι μου. Έλα Ορφέα. Σου λέω θα βαρεθεί και θα φύγει. Μάξι μου και μες στην ακίδα.